Γεια χαρά, είμαι ο Κώστας Γιαννίκος, θεραπευτής. Σε άλλο βίντεο έχω μιλήσει και έχω πει ότι η αγάπη είναι εμπιστοσύνη. Τώρα θα μιλήσω λίγο για την εμπιστοσύνη πιο αναλυτικά. Η εμπιστοσύνη ξεκινάει από μέσα μας. Μπορείτε όταν έχετε ένα προβληματισμό να ρωτήσετε τον οποιοδήποτε για να πάρετε μια γνώμη, αλλά η βασική γνώμη είναι η δική σας, αυτή που έχετε εσείς. Και τώρα να το κάνουμε λίγο πιο αναλυτικό αυτό, τη δική σας άποψη. Λοιπόν, γι' αυτό το λόγο, όσο αφορά την εμπιστοσύνη, για να εμπιστεύσετε τον εαυτό σας, αυτό είναι ένα tip για να εμπιστεύσετε τον εαυτό σας περισσότερο, και όσο το εξασκείτε, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα έχετε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, όταν έχεις ένα προβληματισμό, αντί να ρωτήσεις τον οποιοδήποτε, ρώτα πρώτα απ' όλα τον εαυτό σου. Ρώτησε τον εαυτό σου. Αυτό, τι να κάνω με αυτό, πώς θα γίνει αυτό, αυτό πώς θα εξελιχθεί. Η πρώτη απάντηση που θα πάρετε από τον εαυτό σας είναι από το πνεύμα. Η δεύτερη απάντηση που θα πάρετε είναι από το μυαλό. Και η τρίτη απάντηση που θα πάρετε είναι από τα βιώματα που έχετε μέχρι εκείνη τη στιγμή. Θα μου πεις, αυτό είναι το ίδιο σαν το δεύτερο, δηλαδή το μυαλό, αλλά αυτό απλά δίνει στο μυαλό περισσότερο χρόνο να το αναλύσει περισσότερο. Η γνώμη μου είναι ότι από τις τρεις αυτές περιπτώσεις, αν μπορέσετε, συνήθως οι άνθρωποι ακούνε την τρίτη περίπτωση. Αυτή που έχει να κάνει με τα βιώματα που έχουν μέχρι εκείνη τη στιγμή. Συνήθως εκείνη η άποψη υπερισχύει. Αν μπορέσετε να υπερισχύσει η πρώτη σκέψη, η πρώτη είναι συνήθως σωστή. Δηλαδή, επειδή είναι από το πνεύμα, και το πνεύμα δεν κάνει λάθη. Είναι από το πνεύμα και... Λοιπόν, θέλει λίγο ξάσκηση για να αρχίσετε σιγά σιγά να βάζετε το μυαλό σας σε τάξη, αλλά μπορείτε να το καταφέρετε, ξεκινήστε να το προσπαθείτε και θα αρχίσετε να βλέπετε αποτελέσματα.